Ήμουν μόλις 17 ετών, τη νύχτα της 16ης Νοεμβρίου. Μαθητής ακόμα. Ήταν γύρω στις 9:30, επάρατη ώρα, όταν φρουροί του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως μου επιτέθηκαν με πυρά, που με τραυμάτισαν θανάσιμα στην καρδιά. Μεταφέρθηκα αμέσως στο σταθμό πρώτων βοηθειών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Δεν τα κατάφερα. Από εκεί πια, νεκρό, με μετέφεραν στο Ρυθμιστικό Κέντρο Αθηνών. Στυλιανός Καραγεώργιος του Αγαμέμνονος. Εκείνο το πρωί βρισκόμουν σε μια διαδήλωση. Επάρατη ώρα. Με τραυμάτισαν θανάσιμα κάποιοι πεζοναύτες. Ενώ εκείνοι ήταν μέσα στα τεθωρακισμένα οχήματα, εγώ βρισκόμουν νεκρός, κάτω στο δρόμο. Δημήτρης Κυριακόπουλος του Αντωνίου. Δακρυγόνα αέρια. Κάτι τόσο κίνδυνο στα λιμενικά. Έτσι πίστευα κι εγώ μέχρι τη νύχτα της 16ης Νοεμβρίου. Τότε όλα άλλαξαν. Περπατούσα κοντά στο Πολυτεχνείο όταν προσευλήθηκαν από δακρυγόνα αέρια. Αστυνομικοί μου επιτέθηκαν, χτυπώντας με συμπαγείς ράβδους, προκαλώντας μου οξύ αρρήσια ορτής, η οποία οδήγησε στο θάνατό μου. Σχεδόν 50 χρόνια σαν να καίγομαι τώρα στη μαύρη αρρώστια άναξα πλέρωμη τώρα στη μαύρη αρρώστια άναξα το δίκιο του αγώνα όλα σου στέρισε, μα η ζωή είναι αγώνα, ελπίδες γέννησε, μα η ζωή είναι αγώνα, ελπίδες γέννησε. Στη χαμένη σου ζωή κι όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί το όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί.
Δεν είναι όλα για όλους. Γιατί δεν το προσπαθείς λίγο? Δεν κάνω κι άλλη δουλειά. Τι έκανε, λέει! Θα μας σκοτώσουν όλους έναν προς έναν. Δεν έχουμε ελπίδες. Τι έπαθε πάλι αυτός, μωρέ? Ξέρω εγώ. Τις βαρέθηκα τις φωνές του. Πού τη βρίσκει την όρεξη? Βρίστε με τα καλά σας. Έχετε δει ό,τι γίνεται εκεί έξω. Εντάξει τώρα, ο Τάκης με τις υπερβολές του. Λέγε τι έγινε και άσε τις φωνές. Θα τρελαθούμε τελείως. Έχουν εισβάλει οι Τούρκοι. Τι πράγμα! Καλά πότε. Και εμείς τι κάνουμε ακόμα εδώ? Ο Ιωαννίδης Τι έκανε. έδωσε διαταγή να μην επιτεθούμε. Αποκλείεται. Θα αστείευεσαι, φαντάζομαι. Ναι, όλα βαίνουν καλώς. Θα γίνει. Και μάλιστα εις βάρος τους. Κύριε Ιωαννίδη, πρέπει να σας μιλήσω επειγόντως. Με συγχωρείτε, θα σας πάρω μετά. Τι συνέβη, παιδί? Τι εντολιδώσατε στο στρατό? Να μην υπάρξουν απαντήσεις για τις τουρκικές επιθέσεις. Μα γιατί? Γιατί και εσένα τι σε νοιάζει. Για το Θεό, πείτε μου, σας παρακαλώ. Γιατί είναι η τέλεια ευκαιρία επιτέλους η Κύπρος να είναι δική μας. Δεν θα υπάρξουν. Οι Τούρκοι δεν θα την πάρουν. Είναι ανόητα να νομίζουν που θα την πάρουν. Ανόητοι. Ανόητη. Ενώ ο Ιωαννίδης που έτρωγε ό,τι του πετάγαν οι μεγάλες δυνάμεις ήτανε ο Αϊνστάιν της εποχής. Όμως, ας πάρουμε τα πράγματα από λίγο νωρίτερα. Το όνειρο των Ελλήνων, όπως όλοι ξέρετε, μια ζωή, ήταν να πάρουμε την Κύπρο. Όμως, αυτό το θέλουν και οι Τούρκοι. Έτσι έρχονται οι Αμερικάνοι και λένε στον Ιωαννίδη: ας τους Τούρκους να μπουν. Θα πάρουν έτσι το 15 με 20%, το οποίο θα αφομοιωθεί στο τουρκικό κράτος, και το υπόλοιπο 85 με 80 θα γίνει πλέον ελληνικό κράτος. Έτσι λοιπόν τους πιστεύει ο Ιωαννίδης και έδωσε εντολή στα στρατεύματα να μην υπάρξει απάντηση στις τουρκικές επιθέσεις. Και μάλιστα ήταν πεπισμένος πως όλα θα πάνε όπως του είπαν οι Αμερικάνοι. Μέχρι που... Πώς μπαίνεις έτσι, Η Κύπρος βομβαρδίζεται!
περιττή συνέχεια. Αντί οι Τούρκοι λοιπόν να πάρουν το 20% της Κύπρου, κατέληξαν με τη μισή. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από λίγο πιο πριν, ή μάλλον αρκετά. 1966. Ένας άνδρας, γεννημένος στο Ελαιοχώρι της Αχαΐας, διορίζεται τμήματάρχης του 9ου Επιτελικού Γραφείου του Γενικού Επιτελικού Στρατού και μαζί με τον Πατακό, τον Μακαρέζο και άλλους 26 αξιωματικούς ξεκινούν την προπαρασκευή ενός πραξικοπήματος. Φυσικά, αναφέρομαι στο Γεώργιο Παπαδόπουλο, Έλληνα στρατιωτικό και δικτάτορα, από το 1967 έως και το 1973. Απρίλιος του 1967, λοιπόν. Όλα είναι έτοιμα. Πρέπει να ξεκινήσουμε. Βρίσκεις, δεν θα το έκανα. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Τόσο καιρό φροντίζουμε και κανονίζουμε αυτό το πραξικόπημα. Είμαι σίγουρος πως όλα θα πάνε μια χαρά. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα. Νομίζω πρέπει να τα αναβάλουμε τουλάχιστον για ένα 24ωρο. Όπως το σκέφτηκες να το ξεχάσεις. Ή τώρα ή ποτέ. Δεν σκοπεύω να το καθυστερήσω άλλο. Δεν καταλαβαίνεις. Θα έχουμε πρόβλημα. Νομίζω πως μας έχουν πάρει χαμπάρι. Ανοησίες! Ποιος θα μας έχει πάρει χαμπάρι? Αν καλά, τι σε έπιασε? Ή μου πεις πως το μετάνιωσες? Δεν με απασχολεί αν το έχει μετανιώσει ή όχι. Αυτό το πραξικόπημα θα γίνει χωρίς λεπτό καθυστέρησης. Μια ζωή ξεροκέφαλος. Λέγε ό,τι θες. Αυτό το κίνημα θα το ξεκινήσω. Είτε είστε μαζί μου, είτε όχι. Εγώ μαζί σου είμαι. Άντε, ας γίνει έτσι. Μα καλά, τι σε έπιασε? Το μεσημέρι τηλεφώνησαν ανώνυμα στη γυναίκα του στεματάρχη. Και τι με αυτό? Της είπαμε πως η πολιτική ηγεσία γνωρίζει για την κρατική κίνηση. Οι φόβοι λοιπόν του Παπαδόπουλου φάνηκε πως δεν εστάθησαν, καθώς το πραξικόπημα γίνεται. Το γνωστό πραξικόπημα της 21ης Απριλίου του 1967, το οποίο ανατρέπει την κυβέρνηση του Κανελόπουλου από μία ομάδα αξιωματικών, η οποία βρίσκεται υπό την ηγεσία του συνταγματάρχη πυροβολικού Παπαδόπουλου,
του ταξίαρχου τεθωρακισμένων Πατακού και του συνταγματάρχη παιδικού Μαγαρέζο, με τη συμμετοχή Αττικών στρατιωτικών μονάδων. Εξυπακούεται πως επικράτησαν, έτσι. Το ίδιο κιόλας απόγευμα, στα Ανάκτορα των Αθηνών, υπό τον Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο τον Δεύτερο, ο Παπαδόπουλος αναλαμβάνει το Υπουργείο Προεδρίας και τον ίδιο Δεκέμβριο ορίζεται Πρωθυπουργός και Υπουργός Εθνικής Αμήνης. Μέσα σε λίγες στιγμές, λοιπόν, θα ξεκινήσουν μαύρα χρόνια για τον ελληνικό λαό. Rows of houses are bearing down on me. I can feel their blue hands touching me. All these things into position. All these things that one day swallow. And fade out again. And fade out. This machine will not communicate these thoughts and the strain I am under. Be a good child from a circle before we all go under. And fade out again. Fade out again. Cracked eggs, dead birds scream as they fight for life. I can feel death, can see its beady eyes. All these things into position, all these things that one day I'll swallow. And fade out again. Fade out again. Immerse your soul in love. Immerse your soul in love. Καλά, πού είναι η άλλη η ώρα? Δεν τις ξέρεις. Μια ζωή αργούνε. Επειδή τα ξέρω, γκρινιάζω. Τη βαρέθηκα πια αυτή την κατάσταση. Υπομονή. Να τις μωρέ, έρχονται. Πού είστε, μωρέ, μια ώρα, ρίζες βγάλαμε. Πόπο γκρίνια. Καλά λέει. Να μην αργούσατε για να μην γκρινιάζαμε. Καλά, καλά, εδώ είμαστε. Να σας πούμε τώρα γιατί έχουμε στενάχωρα νέα. Μπα, γιατί? Έγινε μια απόπειρα δολοφονίας. Πήγαν να σκοτώσουν τον Παπαδόπουλο. Αν είναι δυνατόν. Και πού το στενάχωρο? Δεν τα κατάφερε. Αμάν, μια δουλειά είχανε. Ναι, εύκολα το έχεις. Δεν σε είδα να το προσπαθείς όμως. Εντάξει,
Κοίτα, δεν είναι κακή ιδέα. Παιδιά, για σοβαρευτείτε λίγο. Τον έπιασαν. Ναι, θα υποφέρει ο καημένος. Αναμενόμενο. Πάντως χρειαζόμαστε τέτοιους ανθρώπους να σκοπεύουμε να ρίξουμε το καθεστώς. Μόνο από πάνω στατικά κινήματα θα γίνει αυτό. Επαναστατικά κινήματα δεν λες τίποτα. Όπως θα καταλάβατε οι περισσότεροι, τα κορίτσια αναφέρονται στην απόπειρα δολοφονίας του Παπαδόπουλου από τον Αλέκο Παναγούλη, μηχανικό, ποιητή, συγγραφέα και πολιτικό, ο οποίος ως έφεδρος αξιωματικός αρνήθηκε να υπηρετήσει τη Χούντα και κατέφυγε στην Κύπρο. Εκεί λοιπόν παίρνει την απόφαση να σκοτώσει τον δικτάτορα μαζί με άλλους Κύπριους πολιτικούς όπως ο Πολύκαρπος Γεωργάτσης. Επιλέγουν να γίνει λοιπόν βομβιστική επίθεση ενάντια του Παπαδόπουλου στο 31ο χιλιόμετρο της Αθηνών Σουνίου. Ακριβώς κάτω από την Εθνική βρίσκεται μία σύραγγα μήκους περίπου 7 μέτρων, η οποία επιλέχθηκε ως η πλέον κατάλληλη για να κρυφτούν εκεί τα εκρηκτικά. Το πρωί λοιπόν της 13ης Αυγούστου γίνεται το μοιραίο. Όμως για κακή του τύχη σκάει μόνο το ένα από τα 6 μέρη της βόμβας και ο Παπαδόπουλος γλιτώνει. Μη μου πεις πως τον έπιασαν. Σιγά μη γλίτωνε ο καημένος ο θείος. Μα πώς είσαι τόσο σίγουρη? Εγώ διαβάζω και καμία εφημερίδα του μπαμπά. Η μαμά το ξέρει. Προφανώς ο αδελφός της ήτανε. Δηλαδή πάει ο θείος Σπύρος. Όχι ακριβώς, τον κατέξαν ανάπηρο. Τι, μα πώς? Τον βασάνιζαν σαν ακρίσεις. Και γιατί δεν μίλησε, γιατί τώρα θα ήταν καλά. Δεν δουλεύει έτσι, καλή μου. Όταν έχεις έναν στόχο, παλεύεις μέχρι τέλους. Θα ήταν καλά. Το ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω. Είναι σπουδαίος άνθρωπος. Δεν θα γίνει ποτέ καλά, Όχι, ματάκια μου, όχι. Μακάρι να γινόταν.
Οι τρεις αδελφές μιλούν για το θείο τους, Σταύρο Μουστακλή, ο οποίος βασανίστηκε απάνθρωπα από τη Χούντα μετά το κίνημα του ναυτικού της 23ης Μαΐου του 1973, το οποίο καταπνίγηκε πριν καν αρχίσει. Μετά από δυνηρές ανακρίσεις, ο Μουστακλής μένει ανάπηρος και πεθαίνει στην πρόωρη ηλικία των 60 ετών. Όπως καταλαβαίνετε, τα πράγματα ήταν δύσκολα. Οι ανταρσίες καταπνίγονταν, οι επαναστάτες βασανίζονταν, οι άνθρωποι υπέφεραν από το καθεστώς. Το 1973, λοιπόν, ο Γεώργιος Παπαδόπουλος ξεκινάει μια δικασία τάχα φιλελευθεροποίησης του καθεστώτος, αποφυλακίζοντας τους πολιτικούς κρατούμενους και χαλαρώνοντας λίγο τη λογοκρισία. Παρ' όλα αυτά, η στάση κατακρίθηκε γιατί δεν θα επέφερε σοβαρές αλλαγές στο πολίτευμα. Η Χούντα από το 1967 προσπαθούσε να αναμειχθεί στο φοιτητικό συνδικαλισμό, απαγορεύοντάς τους τις εκλογές στα πανεπιστήμια, στρατολογώντας τους υποχρεωτικά και επιβάλλοντας μη εκλεγμένους ηγέτες των φοιτητικών συλλόγων στην Εθνική Φοιτητική Ένωση της Ελλάδας, ΕΦΕ. Έτσι αναπτύσσονταν αντιδιδακτορικά αισθήματα στους φοιτητές, με λαμπρότερο παράδειγμα τον Κώστα Γεωργάκη, ο οποίος αυτοπυρπολείται δημόσια το 1970 στην Ιταλία ως ένδειξη διαμαρτυρίας ενάντια στη Χούντα. Στις 5 Φεβρουαρίου, οι μαθητές του Πολυτεχνείου αποφασίζουν να κάνουν κατάληψη από τα μαθήματά τους. Στις 15 Φεβρουαρίου γίνεται διαδήλωση στο Πολυτεχνείο και η Χούντα παραβιάζει το φοιτητικό άσυλο, δίνοντας εντολή στην αστυνομία να επέμβει.
Τι μονολογείς εσύ εκεί πέρα μόνος σου? Μου είπε ότι ήρθε το Πολυτεχνείο. Τι έγινε? Θυμάσαι την πορεία που κάναμε προχθές? Ναι. Μου κάνανε μπάτσι. Τι, στο πανεπιστήμιο? Ναι. Μα απαγορεύεται. Σου φάνηκε να το νοιάζει πολύ? Όχι. Όχι μάλλον. Και εμείς τι θα κάνουμε? Κατάληψη. Λοιπόν, κατάληψη. Γύρω στις 3 με 4.000 μαθητές καταλαμβάνουν τη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και ζητούν την ανάγκληση του νόμου 1347, που επιβάλλει την στράτευση των αντιδραστικών νέων, καθώς 88 συμφοιτητές τους στρατολογήθηκαν δια της βίας. Wake from your sleep, the drying of your tears.
escape, we escape. Back and get dressed before your father hears us, before all hell breaks loose. Breathe, keep breathing, don't lose your nerve. Breathe, keep breathing. I can't do this alone. Sing as a song to keep us warm, 'cause there's such a chill, such a chill. And you can laugh, a spineless laugh. We hope your rules and wisdom choke you now. We are one in everlasting peace. That you choke, that you choke. We hope that you choke, that you choke. We hope that you choke, that you choke. 14 Νοεμβρίου 1973 ξεκινούν οι διαδηλώσεις με αιτήματα τον εκδημοκρατισμό των πανεπιστημίων ενδυμάτων και τη διεξαγωγή φοιτητικών εκλογών. Φυσικά, την αύξηση των δαπανών που γίνονται για την παιδεία, καθώς και για την ανάκληση του νόμου 1347 που αφορούσε την αναγκαστική επιστράτευση των φοιτητών. Οι φοιτητές οχυρώνονται μέσα στο Πολυτεχνείο και ξεκινούν το δικό τους ελεύθερο ραδιοφωνικό σταθμό.
μια στροφή εδώ που είστε, στην Πατησία, να μπούμε μέσα να καταλάβουμε το Πολυτεχνείο. Προϋπήρχε μια ολόκληρη διαδικασία, έτσι. Δηλαδή σαν φοιτητές νιώσαμε την ανάγκη να κάνουμε κάτι ενάντια στη Χούντα που μας είχε στηρίσει το πιο πολύτιμο αγαθό που υπάρχει στον άνθρωπο, είναι η ελευθερία. Αυτό το νιώθαμε για μέσα στα πανεπιστήμια δηλαδή. Δηλαδή ένα σκοτάδι ήταν, οι καθηγητές ήταν προσκυνημένοι στην πλειοψηφία τους, όσοι είχαν διαφοροποιηθεί τους διώχνανε, τους βάνε σε διασημότητα ή τους απολύανε. Είχαν στρατιωτικό επίτροπο από πάνω στη σχολή, σε όλες τις σχολές, και είχαν και αστυνομικούς, το σπουδαστικό της ασφάλειας. Νομίζαμε ότι είναι φοιτητές και ήταν μπάτσι. Άρα καταλαβαίνετε ένα κλίμα, όχι μέσα στις σχολές μόνο και έξω, τρομοκρατίας και φόβου. Η Χούντα νόμιζε ότι τελείωσε το 69. 70 είχε πιάσει όλες τις οργανώσεις, όλους αυτούς που αντισταθήκανε από την πρώτη μέρα και βάζαν και μπόπες, βάζαν και προκηρύξεις και οτιδήποτε, αλλά στρατοδικεία, φυλακές, εξορίες. Ξέρετε τα νησιά που πηγαίνουν τώρα για τουρισμό και να θέλουν τώρα τη Γιάρο να την αξιοποιήσουν, να την κάνουν τουριστικό θέρετρο, με τα καταλήμματα που ήταν εξόριστοι εκεί. Καταλαβαίνετε τι στο διάλογο μας συμβαίνει. Δεν έγινε τυχαία αυτό, από παρέες, από ομάδες όπως είστε εσείς. Ξεκινήσαμε αναγνώριση μεταξύ μας, από τα μαλλιά, από τα γένια, από τον τρόπο που μιλάγαμε, και αυτό το πράγμα έγινε παρέες, φιλίες, έρωτες, τι θα κάνουμε, και αρχίζουμε πλέον να σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε. Σκέψε ότι στις σχολές υπήρχαν διορισμένοι χαφιέδες φοιτητές συνάδελφοί μας, που ήταν το Διοικητικό Συμβούλιο. Εμείς πήγαμε κόντρα σε αυτό και ζητάγαμε, μαζεύαμε υπογραφές, να βάζει υπογραφή εκείνη τον καιρό, έλεγες έλα πιάστε με. Πέρασε τα Χριστούγεννα και μπαίνει το 73 με ορμή. Δεν μας χωράγαν τα πανεπιστήμια. Και εδώ που βλέπετε δίπλα είναι το πρώτο πολυτεχνείο που έγινε, δηλαδή το 73 το Φλεβάρι. Με την έννοια ότι κάναμε φασαρίες, μας πιάσανε 11 φοιτητές, έγινε δικαστήριο εδώ στο Αρσάκιο, μας φυλακίσανε ένα χρόνο με αναστολή και μας κόψαν την αναβολή σαν φοιτητές και πήγαν φαντάρικαν τον 20 άτομα. Εγώ στρατεύτηκα εκείνο τον καιρό και βρέθηκα Καλαμάτα, Ξάνθη, τελευταία από εκεί απολύθηκα. Όλη η δικτατορία πέρασε, δηλαδή το 73, έλα όμως που η νομική καταλήφθηκε 2 φορές και φωνάζαν σε θύματα φέρνουμε μας τα αδέρφια μας πίσω, το Φλεβάρι και το Μάρτι. Αυτό ήταν ο προάγγελος, ο προπομπός για αυτό που θα γινότανε. Έλα που προσπάθησε η Χούντα να εξομαλύνει το καθεστώς με το Μαρκεζίνη, φώναξε και τους πολιτικούς και δεν δεχτήκανε σε ένα μεγάλο βαθμό, λίγο έλειψε να γίνει, και αναγκαστήκανε στο όνομα της φιλελευθεροποίησης να γυρίσουν πίσω και από τις εξορίες και βγάλανε για τις φυλακές να δείξουν ο Παπαδόπουλος σε καλό πρόσωπο, υποτίθεται. Μας αφήνουν και εμάς. Εμείς σαν φαντάρια εκείνο τον καιρό φοιτητές όντας, ήρθαμε κατευθείαν στην Αθήνα. Στη Θεσσαλονίκη έγινε το ίδιο. Στην Πάτρα το ίδιο. Εγώ ήρθα εδώ με στρατιωτικά ρούχα, τα μισά μου. Κοντά μαλλιά. Όλοι νομίζουν ότι είχα μαλλιά, γένια, ότι ήμουνα. Δεν ήταν έτσι. Τα μισά ρούχα μου ήταν στρατιωτικά, ακόμα δεν πρόλαβα να τα βγάλω. Η καλύτερη υποδευτική που έγινε ήταν που αποφασίσανε, μπήκαμε μέσα και αποφασίσανε σχολές του Πολυτεχνείου κατάληψη. Φτάσαμε στα όρια, ή τώρα ή ποτέ. Δεν φωνάζουμε ένα σύνθημα και λέμε 6 χρόνια είναι πολλά, δεν θα γίνουν 7. Ή τώρα ή ποτέ λέγαμε. Απόψε θα γίνει της Ταϊλάνδης, είχαν ξεσηκωθεί και φοιτητές στην Ταϊλάνδη. Εμείς είχαμε φτάσει να μιλάμε με όλο τον κόσμο, με όλα τα κινήματα του κόσμου. Και στην Αμερική ακόμα, φέρανε το φράουλο σχέμα, φέρανε και το κατάληψη στο πανεπιστήμιο που είχε γίνει εκεί, φέρανε το Γούστο, τώρα τραγούδια είστε και μουσικό σχολείο, εκεί να δεις. Και έπαιξε ρόλο και το γεγονός αυτό, η εμφάνισή μας, τα συνθήματά μας, τα τραγούδια μας. Όλα ήταν απαγορευμένα, τα τραγούδια του Θεοδωράκη και όλων ήταν απαγορευμένα και τραγουδάγαμε κρυφά. Μην κοιτάτε τώρα που τα βλέπετε όλα είναι μια χαρά. Δεν ήταν μια χαρά. Αλλά και τώρα που έχουν περάσει τα χρόνια 50, που σημαίνει μισός αιώνας, είναι δυστυχώς επίκαιρα όλα τα συνθήματα. Και σήμερα φωνάζουν ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Το Πολυτεχνείο δεν τελείωσε το 73. Γιατί φωνάζουν? Το δικαίωμα στο ψωμί είναι και στη δουλειά είναι το ψωμί. Δεν είναι ότι πεινάγαμε. Σήμερα τα μισά παιδιά φεύγετε και θα πάτε να σπουδάσετε έξω ή να γυρίσετε πίσω που δεν θα γυρίσετε. Η παιδεία ρε την εμπορευματοποιούνε. Την φέρνουν, εμείς φωνάζουμε και τον καιρό άδεια στα κολέγια που μας φέραν τα ιδιωτικά, τώρα φέρνουν πανεπιστήμια.
Και αυτοί επέρονται για τον εξυγχρονισμό της παιδείας. Ποια παιδεία, ρε? Και μετά περνάμε στην ελευθερία που είναι μια χαρά. Τώρα βλέπετε, μιλάμε εδώ, εντάξει, αλλά στα πλαίσια τους. Αν τους στήξεις λίγο, θα σε βουτήξουν για τρομοκράτη. Εγώ δεν μιλάω τυχαία, ούτε έτσι. Μιλάω στο όνομα των νεκρών. Ακόμα και τους νεκρούς είχαν αμφισβητήσει. Ότι δεν υπήρξαν. Μετά λέγανε, ήταν όχι μέσα, ήταν απ' έξω. Τι λέζε? Λες και υπάρχει διαφορά το να σκοτωθείς απ' έξω, εδώ που είστε, με μέσα. Που ήταν και μέσα. Μέσα είχαμε και ιατρείο και φαρμακείο. Είχαμε τραυματίες, 1200 τραυματίες, βρε. Δέσποτες σφαίρες σκοτώσανε και στα μπαλκόνια, βρε. Έτσι κυκλοφορούσαν τάγκς στον δρόμο. Άμα σας πω τώρα λεπτομέρειες, ευτυχώς αυτά μπορεί να τα κάνει μόνο λογοτεχνία. Δεν μπορούσα να απαλλαγώ από αυτό το που έζησα. Εδώ Πολυτεχνείο, λαέ της Ελλάδας. Το Πολυτεχνείο είναι σημεοφόρος του αγώνα μας, του αγώνα σας, του κοινού αγώνα μας, ενάντια στη δικτατορία και τη δημοκρατία. Ακούραστος, Ζωή να έχει. Λες δεν τα καταφέρουμε. Μαράκι μου υπάρχεις. Όχι, απλώς φοβάμαι. Φόντας, μα τι σημασία έχει? Δεν έχει, ρε. Δίκιο θα έχεις. Άλλωστε, θαραλέος είναι αυτό που ξεπερνά τους φόβους του. Όχι αυτό που δεν φοβάται. Σωστά δεν τα λέω. Είπες καλύτερα τη μάνα. Το πρώτο βράδυ, λοιπόν, στο Πολυτεχνείο, γύρω στους 100 χοντικούς μαζί με παρακρατικούς και ασφαλίτες προσπαθούν να εισβάλλουν στο Πολυτεχνείο. Παρ' όλα αυτά αποτυγχάνουν. Οι διαδηλώσεις αυξάνονται. Στην Αθήνα και στην επαρχία ξεκινούν εξεγέρσεις. Από τις 14 μέχρι τις 17 Νοέμβρη στείνονται οδοφράγματα και οδομαχίες μεταξύ εξεγερμένων και αστυνομίας. Τα ξημερώματα της 17ης Νοεμβρίου, γύρω στις 3 το πρωί, αποφασίζεται η επέμβαση του στρατού και ένα από τα 3 τεθωρακισμένα οχήματα που ήταν παραταγμένα μπροστά από το Πολυτεχνείο γκρεμίζει την πύλη. Αδέρφια μας στρατιώτες, αδέρφια μας στρατιώτες, δεν θα σηκώσετε όπλο, δεν θα σηκώσετε και δεν θα πληρονομήσετε, δεν θα σκοτώσετε τα αδέρφια σας. Αδέρφια μας στρατιώτες, αδέρφια μας στρατιώτες, αδέρφια μας στρατιώτες, αδέρφια μας στρατιώτες, Ήμουν μόλις 22 ετών. Φοιτητής της Παντίου. Ήταν μεσάνυχτα. Επάρατη ώρα. Χτυπήθηκα θανάσιμα στον τράχυλο από πειράτες αστυνομίας. Το ιατρείο του Πολυτεχνείου που μεταφέρθηκα δεν μπορούσε να κάνει πολλά. Έσβησα κι εγώ, όπως και πολλοί άλλοι. Δημήτρης Θεοδόρας, του Θεοφάνους. Τρεις το μεσημέρι. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή την ώρα. Επάρατη ώρα. Από το χέρι τον κρατούσα και περπατούσαμε. Ήταν ντυμένο στα λευκά, το αγοράκι μου, και έλαμπε από την ελαφράδα της νιώτης του. Μέχρι που η λάμψη του τον εγκατέλειψε και το αγοράκι μου βάφτηκε στα κόκκινα. Ένας κρότος, μια σφαίρα και μια κοιλίδα αίμα ήταν αρκετά ώστε να σβήσει όλος ο κόσμος γύρω μου. Ήταν 5 χρονών, μόλις 5 χρονών. Ο Δημήτρης μου, η ζωή μου όλη. Ξεψύχησε ακαριέα. Όταν μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, μου είπαν αυτό που ήδη ήξερα.
τους ξεδόδιασα, γιατί αυτοί βάζανε τις σημαίες μπροστά στα μπαλκόνια, υποχρεωτικά γράφανε άμα δεν είχε σημαία. Τον εθνικό ύμνο, τα δημοτικά τραγούδια, καπηλευτήκαν την παράδοσή μας και την ιστορία μας οι φασίστες. Οι ανθέλληνες, δεν είναι Έλληνες αυτοί, ρε παιδί. Και είπα, αδέρφια μας Φαντάρη, και είπα μετά, ο αγώνας συνεχίζεται με τα όπλα που διαθέτει ο καθένας από εδώ και πέρα. Και επειδή δεν είχαν μπει τα τάγκς, λέω για να δω τι γίνεται. Νόμιζα ότι είχαν μπει. Και κατεβαίνω μέσα στα καπνογόνα και στο πόλεμο που γινότανε και στις σφαίρες που πέφτανε και φτάνω στην πύλη. Βλέπω μια πύλη με τα τάγκς, αν δείτε να ρίχνουν τα φώτα απάνω μας, φαίνεται από την ταινία, είναι σαν να ρίχνουν φωτεινές ξηραφιές. Δηλαδή το κρατούσαν επίτηδες για να τρομοκρατούμε, να σκοτούμε, να φύγουμε. Δεν έφευγε κανείς απάνω στα κάγκελα, να φωνάζουν συνθήματα. Δέστε την πόρτα. Ο άλλος κράταγε τη σημαία, ο άλλος ήταν εκεί όρθιος και είχαμε στείλει δύο συμφοιτητές μας, τον Κώστα, τον Λαλιώτη μαζί με τον Σταμέλο τον Κυριάκο, από τη Συντονιστική Επιτροπή, να διαπραγματευτούμε. Θα γινόταν μακελιό, όπως και έγινε. Και εγώ φτάνω κάτω. Οι άλλοι που θέλαμε να φύγουν, λέει Μίτσο, πήρε στον κόσμο στο λαιμό σου. Φίλοι μου, λέω καθίστε καλά, πάω, πιάνω την πόρτα, κοιτάω πάνω και βλέπω αυτό το θαύμα τα παιδιά να είναι απάνω στις πόρτες, τα κορίτσια και τα αγόρια και να φωνάζουν και απάνω στα κάγκελα. Και οι αστυνομικοί να ορμάνε απάνω για να χτυπάνε και τα φανταράκια ήταν με το όπλο στο χέρι τους, είχε πέσει σαν να είχε πέσει το πουλί του, έτσι. Γι' αυτό φώναζα ότι αν δεν ήταν φαντάρ θα ήταν μαζί μας μέσα. Εγώ ήμουν λίγο πριν ήμουν φαντάρ, πριν από 10 μέρες, 5. Και όταν βλέπω, ακούω μπροστά μου τον αντισυνταγματάρχη απ' έξω να λέει στον Κώστα και στον Σταμέλο, ο στρατός δεν διαπραγματεύεται, κάνει το χέρι του έτσι, βλέπω να τάξει να ξεκινάει. Και εγώ κράταγα την πόρτα στα κάγκελα, έτσι κοίταγα από περιέργεια. Και έρχεται κατά πάνω και χτυπάει τα κάγκελα. Χτυπάει και πέφτουν τα παιδιά, λες ήταν καρπούζια από εδώ και από εκεί. Η πόρτα έπλακωσε τη Μπέπη, που εγώ τότε δεν την ήξερα, μετά είναι και αδερφή μου είναι, της έσπασε τα πόδια και είναι παράλληλη, όχι παράλληλη, ακόμα τα έχει πρόβλημα, και ένα άλλο παιδί. Γιατί τραβηχθήκαμε, θα καθόμασταν από κάτω να μας πλακώσουνε. Και παίρνουμε του Πρίδανη την Mercedes αυτή που βλέπετε και τη σπρώχναμε τρέλα βρε. Τη σπρώχναμε απάνω στο τάγκς και έγινε οδόφραγμα και την έλειωσε. Και μετά μπήκανε μέσα οι φαντάροι με τα όπλα και αυτά και μας βγάλανε από την πόρτα. Άλλοι φύγανε από εδώ από την Στουρνάρη, άλλοι φύγανε από εδώ από την Ντοσίτσα και εγώ βγήκα από μπροστά. Και αρχίζει η περιπέτειά μου μετά. Δεν σκοτώθηκε εκείνη την ώρα από το τάγκς επειδή έπεσε η πόρτα. Μα κορόιδα, ήμασταν καλοί να μας πλακώσει. Οι νεκροί ήταν από τις σφαίρες. Μέχρι Δευτέρα και Σάββατο και Κυριακή. Μέχρι Δευτέρα δεν αλωνίζανε. 3 μέρες μέσα και 3 μέρες φοβόντουσαν. Το αίμα και ο θάνατος δεν είναι ότι ζητάει εκδίκηση. Ζητάει δικαίωση. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτή τη δικαίωση λοιπόν ανήκει σε εσάς, διότι η δικαίωση σημαίνει ήταν δημοκρατία, ελευθερία, παιδεία, να μην πεινάς, το δικαίωμα στη ζωή και στο ψωμί, και αυτά τα καλύπτουν τώρα με τις πολιτικές τους και με τις, μην πω λέξεις τώρα που δεν χρειάζεται. Εγώ κράτησα μια στάση εξαιτίας αυτού του γεγονότος και μιλάω στο όνομα των νεκρών. Όλοι πέσανε πάνω μου να γίνω υπουργός, παράγω, να κατέβω, να κάνω. Υπάρχει μεγαλύτερο γεγονός από το να μιλάς με τον κόσμο. Αυτή δεν είναι πολιτική. Τι είναι πολιτική? Μπλα μπλα με εκλέξανε. Γιατί με τα παιδιά, με εσάς. Ας έρθουν να μιλήσουν αυτοί. Και ανάμεσά σας να υπάρχουν φασιστάκια. Έχω πάει για σχολεία, λέω λέτε εδώ ρε. Γιατί υπάρχει μια τύφλα. Όλα είναι δεμένα. Αρκεί να έχετε γνώση. Γι' αυτό χρειάζεται και γνώση, χρειάζεται και μνήμη, αλλά για να υπάρχει μνήμη θέλει καλλιέργεια στο σχολείο. Εσείς εντάξει, μαθαίνετε γράμματα, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι θα πρέπει να βγείτε και ενεργοί πολίτες στην κοινωνία, και η μνήμη θέλει καλλιέργεια. Γιατί άμα την καλλιεργείς αυτό το καραμπάτσι εδώ, ο εγκέφαλος θα γίνει χέρσο χωράφι και θα φυτρώσουν κουμαράκα, δεν θα υπάρχουν γαϊδούρια να τα φάνε. Να είστε καλά, έτσι. Μην μου ρωτήσετε τίποτα άλλο, θα σας πάρω διάλυση.
μας, τον Λουκά τον Παπαδόδημα και τον Νικόλα τον Παραμυθιώτη, που πήγαν οι ίδιοι να πάρουν συνέντευξη από τον κύριο Δημήτρη, ο οποίος ήταν εκείνος που μίλησε στο διαφορετικό του Πολυτεχνείου, που ξόδεψαν χρόνο για να πάνε εκεί, να τον συναντήσουν, να τους μιλήσει, να φτιάξουν μετά τη συνέντευξη. Και επίσης τη Μαριλένα τη Φραγκάκη, η οποία μας έφτιαξε δικά της κομμάτια στο πιάνο για να παίζουμε στο instrumental πίσω στα φινίσια.